Η Ερασμία, σκόρη των ευλαβών Πολύτεκνων Γεωργίου και Ευτυχίας Παρμαξίδου, γεννήθηκε στα Θύρα της Σμύρνης, στις 23 Απριλίου 1921. Η μικρασιατική καταστροφή με τις δύσκολες συνέπειες και για την οικογένειά της, ήταν η αιτία ώστε να εγκαταλείψουν τις πατρογονικές τους εστίες. Πρόσφυγες, ήρθαν στον Πειραιά, στις 14 Σεπτεμβρίου 1922 και λίγο αργότερα, εγκαταστάθηκαν στη Δράμα. Στην όμορφη αυτή πόλη της Ανατολικής Μακεδονίας, όπου ήταν Μητροπολίτης ο Νεομάρτης και Ιερομάρτης Χρυσόστομος Επίσκοπος Σμύρνης, μεγάλωσε η μικρή Ερασμία. Χρωστούσε την κατά Θεό μόρφωσή της, στην αυθεντική ορθόδοξη ευλάβεια της μητέρας και της γιαγιάς της. Στα 13 της μόλις χρόνια, αποφάσισε να μην παντρευτεί και να αφιερωθεί ακόμη περισσότερο στον Θεό, με προσευχή και προσφορά στον συνάνθρωπο. Παράλληλα ενδιαφέρθηκε για την πνευματική της καθοδήγηση. Έτσι με τη μητέρα της ανέβηκαν με τα πόδια στο χωριό Σύψα, που είναι κοντά στην πόλη της Δράμας, για να επισκεφτούν το καινούριο μοναστήρι της Θείας Αναλήψεως του Σωτήρος. Εκεί, συνάντησαν τον όσιο γέροντα Γεώργιο Καρσλίδη, τον νέο ομολογητή και ήδη νεοφανή Άγιο της Εκκλησίας μας, τον κτήτορα και ιδρυτή της μονής αυτής. Όταν εξομολογήθηκε στον όσιο Γεώργιο, εκείνος κατάλαβε τις αγνές προθέσεις της, πρόβλεψε την κατά Θεό πραγματοποίηση του ιερού της πόθου και της έδειξε πνευματική αγάπη. Αν και ήταν 15 χρονών, ο όσιος την αποκάλεσε «Μάνα Ερασμία», προβλέποντας τον ηγετικό μητρικό της ρόλο μέσα στην Εκκλησία. Της όρισε θέση στο αναλόγιο της μονής του και την έμαθε να ψάλει τον Πολυέλαιο και όποιους άλλους ύμνους γνώριζε στην ελληνική γλώσσα. Νέες δοκιμασίες έρχονται στην Ελλάδα με την Ιταλογερμανική κατοχή. Η νεαρή Ερασμία μετακομίζει οικογενειακώς στη Θεσσαλονίκη. Με ακατάβλητο ψυχικό σθένος και περίσσια ανδρεία προσφέρει τις υπηρεσίες της στην πολυαγαπημένη της πατρίδα, πρωτοστατώντας τα συσίτια που οργανώνει η αδελφό της, Ζωή, στην περιοχή του Λαγκαδά. Τολμηρή και ανδρεία και με κίνδυνο για την ίδια της τη ζωή, ανέλαβε την τροφοδοσία των Ελλήνων στο στρατόπεδο Παύλου Μελά, που κρατούνταν από τους Γερμανούς. Από εκείνα τα χρόνια, συνδέθηκε πνευματικά με τον επίσης κρατούμενο Μητροπολίτη Τρίκης και Σταγόν Διονύσιο. Στην αγνή ψυχή της, κατέγραψε πολλά από τη διδαχή του Αγίου αυτού Επισκόπου και έγινε αυτόπτης μάρτυρας της αρνήσεώς του, να σώσει τη ζωή του. Επέστρεψε στην πόλη της με τη λήξη του πολέμου και της βουλγαρικής κατοχής. Το πρόγραμμά της ήταν μοιρασμένο στην προσευχή, τη μελέτη, την εργασία στους οικογενειακούς κήπους και τα χωράφια, και την προσφορά διακονίας στους συνανθρώπους της. Ήταν ένας πρότυπος κοινωνικός εργάτης, στην εξάσκηση της αγάπης, διότι προστάτευε και κατηχούσε κορίτσια που βρίσκονταν σε ανάγκη κατά τη μετακατοχική εκείνη περίοδο. Οργάνωσε την ΧΕ Δράμας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν ήταν ψυχρή κατηχήτρια, αλλά ο πατέρας, η μητέρα, οι αδελφοί που εμψύχωνε τις κοπέλες και τις βοηθούσε να μορφωθούν, να αποκατασταθούν να γίνουν σωστές Ελληνίδες χριστιανές και μητέρες. Τις έμαθε να ψάλουν ύμνους της Εκκλησίας μας, να εξομολογούνται και να κοινωνούν, να έχουν μία γνήσια πνευματική ζωή, μακριά από μια τυπική συμπεριφορά. Την υπηρεσία αυτή δεν προσέφερε μόνο στην πύλη της, αλλά με τα μέσα της εποχής όργωσε την επαρχία για να μεταδώσει το φως του Χριστού που είχε πλημμυρίσει το είναι της. Όταν χώρισε η αδελφότητα Ζωή και ιδρύθηκε η αδελφότητα Σωτήρ, αποσύρθηκε και με πίστη στον Θεό και την τόλμη που την διέκρινε στις επιλογές της, μαζί με μία ομάδα νέων γυναικών, ίδρυσε αδελφότητα στη Δράμα και αγοράστηκε το σπίτι τους με τον ολοήμερο κόπο και υδρότα τους. Την δεκαετία του 1950, οργάνωσε συσίτια στη Δράμα, για να αντιμετωπιστούν οι πληγές της βουλγαρικής κατοχής και ξεκίνησε τις κατασκηνώσεις της Μητροπόλεως στο Γρανίτη. Παράλληλα, όλη η αδελφότητα εργαζόταν ακατάπαυστα ως δασκάλες, νοσοκόμες, μοδίστρες και συγκέντρωναν τα χρήματά τους, με σκοπό να ιδρύσουν μοναστήρι για να πραγματοποιήσουν τον ιερό τους πόθο να μονάσουν. Η Ερασμία γύρισε όλη την Ελλάδα να βρει κατάλληλο τόπο και ξεκίνησε το κτίσιμο της Αγίας Παρασκευής στη Θήβα. Σε όλο αυτό το διάστημα, γνώρισε κάθε δοκιμασία και πειρασμό. Συνάντησε πολλά εμπόδια και αφάνταστες δυσκολίες.
είδε την εγκατάλειψη από τους εν Χριστώ αδελφούς και πνευματικούς. Είχε περιπέτειες, αντιμετώπισε αρρώστιες. Ακατάβλητη, θωρακισμένη με πίστη και πολλή προσευχή, υποτάχθηκε ταπεινά στο θέλημα του Κυρίου. Αποδέχτηκε τη στέγαση της αδελφότητας στο μοναστήρι της Ήψας μετά από προτροπή της μοναχής Άννας Μακαβαίου, την οποία είχε κάνει μεγαλόσχημη ο Όσιος Γεώργιος. Στις 25 Μαρτίου 1970, επισκέφτηκε με την αδελφότητα της την εγκαταλελειμμένη, για 11 χρόνια, Ιερά Μονή της Θείας Αναλήψεως. Αμέσως ρίχθηκαν στη δουλειά για να ομορφύνουν τον ιερό χώρο. Για 6 μήνες έκαιγαν απορρίμματα, καθάριζαν πέτρες και βοηθούσαν τους εργάτες να κτίζουν. Με πολλές στερήσεις και προσωπικό κόπο, εργάστηκαν με πρωτοφανή ζήλο και ακούραστα. Τα βράδια, έμεναν σε εγκαταλελειμμένα σπίτια που ήταν κοντά στη Μονή. Στις 25 Απριλίου του 1971, τέλεσαν τα εγγένεια με τη βοήθεια του Μητροπολίτη Διονυσίου, Κυράτσου. Στις 17 Ιουλίου 1970, και σε ηλικία 50 ετών, πήρε το μέγα και αγγελικό σχήμα και ονομάστηκε Ακυλίνα Μοναχή. Από τότε, επιδίδεται σε ανώτερους πνευματικούς κόπους για την κατάρτιση της ψυχής της και την καθοδήγηση των μοναχών της. Ταυτόχρονα, εργάζεται για το κτίσιμο και το μεγάλωμα της Μονής. Ολόκληρο το κτηριακό οικοδόμημα της Μονής είναι κόπος της δραστηριότητάς της, μαζί με την πρώτη αδελφότητα αλλά και τις νεότερες αδελφές, που κράτησε 36 χρόνια. Στελέχωσε την Ιερά Μονή, με πολυμελή αδελφότητα που την αγάπησαν σαν αληθινή τους μητέρα. Το κέντρο της ζωής και της διδαχής της ήταν η ενεργοποίηση της εντολής της αγάπης. Η αγάπη στον νυμφίο της Ιησού Χριστό και η εφευρετική για τον συνάνθρωπο αγάπη και στοργή. Υπήρξε σιωπηλή, ευγενής, αδιαλείπτως προσευχόμενη και πολύ ελεήμων. Ήταν τύπος δυναμικός και υπερβολικά έξυπνος, που ήξερε να χειρίζεται τις καταστάσεις για την ωφέλεια των ψυχών και σύμπτυξη του ποιμνίου της. Η συμπεριφορά της χαρακτηρίστηκε από την αφάνεια, την ταπεινοφροσύνη, την απέχθεια για τους επένους και την ανθρώπινη αναγνώριση. Για όλα αυτά, ο Θεός της χάρισε το προορατικό και διορατικό χάρισμα, ώστε η αδελφότητα και τα πνευματικά παιδιά της Μονής να οδηγούνται στη σωτηρία. Η άξια αυτή πνευματική μητέρα ήταν για όλους και γερόντισσα και μητέρα και αδελφή και φίλη. Η μεγάλη και αδιάπτωτη αγάπη της δεν άφησε κανέναν να περάσει τα όρια. Σε όλους ενέπνεε τον σεβασμό, ακόμη και στους εχθρούς της, τους οποίους αποκαλούσε ευεργέτες της ψυχής της. Λίγο πριν από το τέλος της, αξιώθηκε να προσκυνήσει την τίμια κάρα του Οσίου Γεωργίου, κατά την ανακομιδή που έκανε ο Μητροπολίτης Δράμας Παύλος, Αποστολίδης. Στον απλό και απέριτο τάφο της γράφηκε από την κλίμακα του Αγίου Ιωάννου, του συνέτου το εξής: «Αγάπη πνεύματος έλαμψης αγάπη, προφητείας χορηγός». Με την προσευχή και τη γνήσια μοναχική της μαρτυρία, σκόπιαζε νύχτα και ημέρα για τις ψυχές που της χάρισε ο Κύριος, ενώ συγχρόνως οικοδομούσε, στήριζε, παρηγορούσε και ευεργετούσε αμέτρητο αριθμό πονεμένων, απελπισμένων και φτωχών. Κοιμήθηκε εγκυρίως σε μεγάλη ηλικία στις 16 Νοεμβρίου του 2006, αφήνοντας ένα δυσαναπλήρωτο κενό, όχι μόνο στη συνοδεία της, αλλά και στην Εκκλησία. Τη γερόντισσα Ακυλίνα σέβονταν και αγαπούσαν όλοι οι σύγχρονοι γέροντες και γερόντισσες. Ο Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης, καθώς και ο γέροντας Ιωσήφ ο Βατοπεδινός, την εκτιμούσαν ιδιαίτερα αποκαλώντας την «γερόντισσα των γεροντισσών». Ο γέροντας Γαβριήλ ο Διονυσιάτης διανυκτέρευε στη μονή της, όταν βρισκόταν στη Δράμα. Ο γέροντας Γεράσιμος Μικραγεννανίτης την εκτιμούσε και την επισκεπτόταν. Ο γέροντας Θεόφιλος από την αδελφότητα, Λιδία, εκτιμούσε την προσφορά και την κοινωνική της δραστηριότητα. Ο Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης, σε μία μοναχή της Μονής της Ήψας που τον επισκέφτηκε, την αποκάλεσε «Χερουβίμ με χρυσά φτερά». Γενικά, η αείδημη γερόντισσα ήταν κεφάλαιο της μοναχικής πολιτείας, μία μεγάλη μορφή, τομή στο γυναικείο μοναχισμό, που η ευρύτητα του νου της, με την αγιοπνευματική της μεταμορφωμένη προσωπικότητα, αποτέλεσε σταθμό και πρότυπο ζωής.
δεν υπέκυψε στην εξυγχρονιστική τάση της εποχής και με καλή αγωνία έψαχνε πρότυπα παλαιών μοναχών και μοναζουσών από το νέο και παλαιό εορτολόγιο. Το ενδιαφέρον και ο πόνος της καρδιάς της που ήξερε να αγαπάει ήταν να μεταμορφώσει αγιοπνευματικά τις μοναχές της σε αληθινές νύμφες Χριστού και να μεταδώσει το φως του Χριστού στα πνευματικά παιδιά της Μονής. Ας έχουμε την ευχή της.